Στο προηγούμενο επεισόδιο ταξιδέψαμε στον κόσμο του Ερμή του Τρισμέγιστου, της μυθικής μορφής που γεννήθηκε μέσα από τη συνάντηση του ελληνικού και του αιγυπτιακού πνεύματος. Είδαμε πώς οι Έλληνες φιλόσοφοι και οι Αιγύπτιοι ιερείς ένωσαν τις ιδέες τους και πώς από αυτή τη σύγκληση γεννήθηκε ένας δάσκαλος σύμβολο, ένας φορέας συμπαντικής σοφίας. Σήμερα κάνουμε το επόμενο φυσικό βήμα. Πηγαίνουμε στην άλλη πλευρά αυτής της γέφυρας, στον Θόθ, τον Αιγύπτιο θεό που αποτέλεσε τη χαμένη ρίζα της παράδοσης. Και αυτό το κάνουμε όχι για να ξεκινήσουμε έναν νέο μύθο, αλλά για να αποκαλύψουμε πώς ξεκίνησε πραγματικά ο πρώτος. Γιατί πίσω από τον Τρισμέγιστο που γνωρίζουμε σήμερα κρύβεται μια πολύ παλαιότερη φιγούρα και ένα βιβλίο που λένε πως κανείς δεν έπρεπε να διαβάσει. Στην καρδιά της Αιγύπτου, στην έρημο, υπήρχε ένας θεός που δεν κρατούσε σκύπτρο ούτε φλόγα. Κρατούσε ένα λεπτό καλάμι γραφής. Έγραφε, μετρούσε, κατέγραφε το χρόνο, τις πράξεις, τις λέξεις, σαν να ήταν ο μοναδικός γραφιάς σε ένα σύμπαν που δεν είχε ακόμα αποφασίσει τι νόημα θέλει να έχει. Τον έλεγαν Θόθ. Οι άλλοι θεοί δημιουργούσαν, πολεμούσαν, θύμωναν, χαιρόντουσαν. Ο Θόθ όμως σημείωνε. Έβαζε τάξη εκεί που υπήρχε μόνο χάος. Αν οι άλλοι θεοί ήταν δύναμη, ο Θόθ ήταν κατανόηση. Αν ήταν πράξη, ο Θόθ ήταν λόγος. Αν αυτή ήταν το σώμα του κόσμου, ο Θόθ ήταν το μυαλό του. Και αυτός ο ρόλος του κοσμικού λογιστή και ταυτόχρονα του πρώτου φιλοσόφου κάνει πολλούς να βλέπουν σήμερα στον Θόθ έναν πρόγονο του Ερμή. Μόνο που οι Αιγύπτιοι ποτέ δεν είπαν ότι ήταν άνθρωπος. Ο Θόθ δεν περπάτησε ποτέ στις όχθες του Νείλου. Δεν έζησε, δεν πέθανε. Ήταν και παρέμεινε Θεός. Και η ιστορία μας δεν αρχίζει με βιογραφία. Αρχίζει με μύθο, με θεότητα, με μια φιγούρα που γράφει τον κόσμο αντί να τον πολεμά. Κάπου μέσα στο μακρύ ταξίδι των αιώνων γεννήθηκε μια ιστορία. Όχι μέσα από έναν πάπυρο, αλλά από στόμα σε στόμα, από άνθρωπο σε άνθρωπο, σαν ψίθυρος που δεν ήθελε να σβήσει. Λέει πως ο Θόθ έγραψε ένα βιβλίο, αλλά όχι απλώς ένα βιβλίο. Ένα βιβλίο που περιείχε τη γλώσσα των ζώων, τα μυστικά των ουρανών, τη γνώση ζωής και θανάτου, την ίδια τη μαγεία των θεών και την αρχιτεκτονική του σύμπαντος. Και λέει ακόμη πως το έκρυψε βαθιά στα νερά του Νείλου. Και κάπου εκεί εμφανίζεται ο Νεφερκαπτάχ, ο νεαρός που λέγεται πως βρήκε το βιβλίο, το άνοιξε, το διάβασε και πλήρωσε το τίμημα. Όμως υπάρχει ένα πρόβλημα. Κανένας αρχαίος Αιγυπτιακός πάπυρος δεν αναφέρει ποτέ την ύπαρξη αυτού του βιβλίου. Όλες οι σχετικές ιστορίες γράφτηκαν στους ελληνιστικούς χρόνους, δηλαδή χιλιάδες χρόνια μετά την εποχή όπου υποτίθεται ότι το βιβλίο κρυβόταν στον Νείλο. Με άλλα λόγια, το βιβλίο του Θόθ δεν είναι αιγυπτιακό μυστικό. Είναι ελληνιστική σύλληψη. Η εναλλακτική εκδοχή των ερμητικών κειμένων. Δεν είναι ένα βιβλίο μαγείας, αλλά ένα βιβλίο επιθυμίας. Ο μύθος δεν μιλά για θεϊκή γνώση. Μιλά για την ανθρώπινη λαχτάρα να αγγίξει κάτι απαγορευμένο. Η Αλεξάνδρεια δεν ήταν απλή πόλη. Ήταν εργαστήριο ιδεών. Μια χύτρα όπου βράζαν ελληνικά, αιγυπτιακά, μινωικά, βαβυλωνιακά, όλα. Εκεί οι Έλληνες φιλόσοφοι άκουγαν για πρώτη φορά τις ιστορίες των Αιγυπτιακών θεολογιών. Και εκεί οι Αιγύπτιοι ιερείς άκουγαν για πρώτη φορά για τη γεωμετρία, τη λογική, τον Σωκράτη. Και κάθε φορά που ήθελαν να δώσουν κύρος σε ένα νέο κείμενο, φιλοσοφικό, ηθικό, μυστικιστικό, έκαναν κάτι πολύ απλό. Έβαζαν μια υπογραφή. Θόθ ή Ερμής ή Ερμής ο Τρισμέγιστος. Δεν το έκαναν για να εξαπατήσουν, αλλά για να τιμήσουν, για να πούν αυτό δεν το γράφω εγώ. Το εμπνέει κάτι παλιότερο και μεγαλύτερο από μένα. Η εποχή λάτρευε τα μυστήρια και το βιβλίο του Θόθ ήταν το απόλυτο μυστήριο που δεν χρειαζόταν καν να υπάρχει για να γίνει διάσημο. Αν ρωτήσεις έναν σύγχρονο Αιγυπτιολόγο αν υπάρχει απαγορευμένο βιβλίο, η απάντηση είναι όχι. Αλλά αν το ρωτήσεις τι φοβόντουσαν πραγματικά οι Αιγύπτιοι, τότε η απάντηση αλλάζει. Φοβόντουσαν τη διάδοση της γνώσης, την αποκέντρωση της εξουσίας, την ικανότητα του ανθρώπου να διαβάζει χωρίς την άδεια του ιερατείου.
Η απαγορευμένη γνώση δεν ήταν μαγεία. Ήταν η ικανότητα να γράφεις, να μετράς, να σκέφτεσαι. Η γραφή ήταν η μεγάλη εφεύρεση. Ταυτόχρονα όμως η γραφή ήταν και η μεγάλη απειλή. Η γραφή ήταν το αληθινό δώρο του Θωθ. Γιατί όποιος ήξερε να γράφει δεν χρειάζονταν πια να περιμένει τους ιερείς για να μάθει την αλήθεια. Το βιβλίο που δεν έπρεπε να διαβαστεί δεν ήταν μύθος. Ήταν η ίδια η παιδεία. Σήμερα έχουμε γύρω στα 40 αποσπάσματα που ονομάζουμε βιβλίο του Θωθ. Αλλά δεν είναι βιβλίο και σίγουρα δεν είναι μαγεία. Είναι διάλογοι μεταξύ δασκάλου και μαθητή. Ερωτήσεις, απαντήσεις, στοχασμοί. Ήταν σαν τα ερμητικά κείμενα ή σαν τα σοκρατικά. Ήταν ό,τι γράφει ο άνθρωπος όταν σκέφτεται δυνατά. Τι περιέχουν? Φιλοσοφία, ηθική, παρατήρηση, γλώσσα, μαθητεία. Αυτό είναι το αληθινό απαγορευμένο βιβλίο. Η εκπαίδευση. Ο μύθος του βιβλίου του Θωθ λέει κάτι πολύ απλό για εμάς τους ανθρώπους. Πάντα πιστεύουμε ότι κάπου υπάρχει ένα μυστικό που θα μας αλλάξει τη ζωή. Ένα βιβλίο, ένας πάπυρος, ένας σοφός που ξέρει τη μεγάλη αλήθεια. Το ψάχναμε στους χρησμούς της αρχαιότητας. Το κυνηγήσαμε στα μεσαιωνικά βιβλία μαγείας. Σήμερα το αγοράζουμε σε PDF που υπόσχεται φώτιση σε 72 ώρες. Το βιβλίο του Θωθ δεν υπάρχει, αλλά η ανάγκη μας να υπάρχει είναι βαθιά ανθρώπινη. Αν ψάξεις το βιβλίο του Θωθ, δεν θα το βρεις. Αν ψάξεις τον Θωθ τον άνθρωπο, δεν θα τον βρεις. Αν ψάξεις τη μαγική δύναμη του Νεφερκαπτάχ, πάλι δεν θα τη βρεις. Αλλά θα βρεις κάτι σημαντικότερο. Την ανθρώπινη ανάγκη να κατανοήσει τον κόσμο. Την επιθυμία να πιστέψει ότι κάποιος γνωρίζει περισσότερα. Και την παρηγοριά ότι υπάρχει κάπου κρυμμένη σοφία. Και τότε ίσως καταλάβεις ότι το μόνο βιβλίο του Θωθ είναι η ίδια η ανθρώπινη αναζήτηση της γνώσης. Ο Θωθ και ο Ερμής δεν είναι δύο ξεχωριστές ιστορίες. Είναι δύο πλευρές του ίδιου ανθρώπινου πόθου. Να δώσουμε νόημα στον κόσμο. Το βιβλίο που κανείς δεν έπρεπε να διαβάσει δεν είναι χαμένο. Είναι μπροστά μας. Κάθε φορά που μαθαίνουμε, κάθε φορά που αμφισβητούμε, κάθε φορά που ανοίγουμε ένα βιβλίο ή κάνουμε μια ερώτηση. Γιατί η αληθινή απαγορευμένη γνώση είναι η γνώση που μας κάνει ελεύθερους. Αν αυτό το επεισόδιο σας άγγιξε, κάντε μια εγγραφή, μοιραστείτε του με τους αγαπημένους σας και αφήστε ένα like για να στηρίξετε το κανάλι. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά και μην ξεχνάτε, η περιέργειά σας είναι το μόνο βιβλίο που δεν θα κλείσει ποτέ.